Κοίτα κουνέ, ωραία αυτό εδώ. Ναι μωρέ, αυτό το μαύρο που είναι ωραίο. Τζένι και τάκ. Άρη. Τζένι και τάκ θα βγώσει ο Άκης. Τζένι και τάκ. Το τάκα, τι από το τάκι. Τι κάνεις μωρέ. Στα σκυλιά, για προστασία. Για προστασία. Άρη. Τι είναι ωραίο βλάκας. Βλάκα έχει. Ψάχνει το μπαλάκι. Πού είναι το μπαλάκι Άρη. Τι μελαγχολία τραβάς. Βλάκα! Άρη είσαι μπούρδας. Τι βλάκα, τι Είναι βλάκα. το μπαλάκι. Βλάκα, βλάκα. Κάτω από το αμάξι της μάνας μου. Το δες κάτω από το αμάξι της μάνας μου. Πίνες. Δεν το πήρες το τρονάκι. Άκη, τρώνε τώρα. Ναι. Έχει πολύ μικρό νυφάκι. Όχι εδώ μέσα το μπαλάκι. Όχι ρε βλάκα. Όχι μη βλάκα. Έλα ρε Άρη. Είσαι βλάκας.